Γεια σας παιδιά, Fogman εδώ και ήρθατε στο πρώτο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα παίξουμε ένα match Free Fire. Ωραία. Για αρχή θα παίξουμε με Lonely διπλό. Βασικά αυτό θα παίξουμε. Δεν έχουμε κάποιον φίλο. Για να δούμε πως θα πάει και μετά θα παίξουμε και ένα κανονικό μάτς και να δούμε. Please παιδιά, κάντε μια εγγραφή γιατί είναι το πρώτο βίντεο του καναλιού και θέλω να πάμε ψηλά δηλαδή. Γεια σου φίλε σένα. Νέα πίστα. Ωραίος δικός μου. Θα κάνουμε και μία άνοδο για τα... Θα κάνουμε και μία για τα ranks. Να πάμε λίγο ranks. Πάλι. Ρε παιδιά, δεν θα είχα καθόλου content. Να πάσα πάνω. The sniper fight. Ωραίο. Και μετά θα παίξουμε και τα πρώτα μάτς στο rank. Ελπίζω δηλαδή να μ' αφήνει γιατί είναι καινούργιο το account. Αυτός είπε να κάτσει εκεί. Και νικήσαμε. Α, όχι, είναι κι άλλο. Κακά θα βρεθεί να λήξει ό,τι θέλει, κάτι έτσι. Α, όχι, είναι για τον άλλον. Shotgun. Εντάξει, βγαίνει, αλλά λίγο δύσκολο. Λοιπόν. Άλλος. Συνεχίσαμε, ναι. Εντάξει, MVP θα βγει ο άλλος. Εντάξει, φύγω. Θέλουμε να παίξουμε και τα πρώτα μας μάτς, συγγνώμη. Επίσης, εδώ είμαστε και ranked. Βασικά duos. Να ξεκινήσω.
ξεκινάμε. Δεν θα πάμε και που θα βάλω. Και θα πάμε σε ένα έρημο μέρος. Το αεροπλάνο επίσης έχει λέξει πάρα πολύ. Πάμε κάπου ήρεμα. Πάμε πέρα. Θέλω να λιτάρω, θέλω και μετά να έχω φύγει. Detected. Άρα από το check δεν κάνετε. Φαίνεται. Γενικά στα restaurant δεν θα έχουν πολύ ικανή. Εντάξει, αυτός δεν είναι στο ποτάκι. Wipe out. Enemy spotted. Αλλά εντάξει. Καταφέρουμε να περάσουμε αυτό το στάδιο. Κάποιος το έχει δει στο καναλιού να κάνουμε ξέρω 50 subscribers για να γίνεται και live Free Fire και tournaments. Επίσης θα μου βοηθήσει πάρα πολύ το like του βίντεο και στο να το δείτε έως το τέλος. Βοηθάει πάρα πολύ το βίντεο να γίνει πιο δημόσιο και να βάλω το πράγμα και τις subs. Θα βοηθήσει τους γραμμένους YouTubers που έχουν εγώ βέβαια. Για να πάμε πιο μπροστά. Επίσης πείτε μερικά tips and tricks κάτω στα σχόλια. Ωραία. Πρέπει να βρούμε μερικά άτομα πρώτα. Και είναι δύσκολο. Πιστεύω πρέπει να βρούμε κάποια κεντρικά, γι' αυτό θα περάσω απέναντι και μετά θα πάω πιο πέρα. Άρα περνάμε απέναντι. Ναι, κάτσε εδώ να λουτάρω στυλ. Θα πάρουμε το σικλέτα γιατί έχω μια κρυφή αγάπηση με το σικλέτες. Ωραία. Θα ανοίξουμε και το Volt εδώ πέρα. Ας κλαίω εδώ. Βλέπουμε ένα κανονικό άτομο. Λίκα δεν φαίνεται και πολύ καλός παίκτης. Έρθε και ο δικός μου για βοήθεια. Και τον φάγαμε. Τώρα πρέπει να πάμε να βρούμε το τσεστάκι. Chest λέω, συγγνώμη παιδιά. Εδώ το Volt, είναι αυτό το Volt. Βλέπετε. Μας δώσει λογικά το key. Από το key θέλει 1000.
Enemy nearby detected. Να πάρουμε shotgun. Follow me. Enemy nearby detected. Ποιος άλλος είναι εδώ. Enemy spotted. Δεν τρώμε και το κόσμο. Follow me. Ωραία, το πιο άσκοπος θάνατος. Quadra kill. Αυτό το απλό το προτιμώ πιο πολύ. Θα πάρουμε και μερικές σφαίρες στα χιλάρα. Δεν ακούω κανέναν, γι' αυτό πάμε και από την άλλη. Αλλά αυτός δεν είναι και καλός παίκτης, άρα τον κυνηγάμε. Και δεν έχω σφαίρες. Σε Dominating. παρακαλώ να έχεις καμία σφαίρα. Για σώτη. Follow me. Resources here. Θέλουμε σφαίρες shotgun που δεν είχε. Λοιπόν θα προσπαθούμε να παίξουμε τώρα έτσι. Μέχρι να βγάλει λίγο σφαίρα shotgun. Γιατί η σφαίρα... Το shotgun αυτό το game είναι λίγο... Όπου βρίσκω στους μέρες μου δεν πηγαίνω τους διάλογους τώρα που δεν τα άλλη σφαίρα. Αλλά και πάλι. Ακούστε, εγώ είμαι παίκτης που παίρνω σχετικά με αυτό εδώ το λεπτό. Follow me. Σφαίρες ρε φίλε. Wipeout. Ωραία, είχε σφαίρες shotgun αυτός. Enemy nearby detected. Από πού ήρθε? Από εκεί πέρα είναι. Όχι, γιατί σκάει πολύ damage. Follow me. Roger. Είμαι λίγο στο δικό μας. For help. Ετοιμάστε. Μα είδατε γιατί είναι λίγο πάνω σε εκεί. Ω, και άτομο. Είμαστε πολύ δύσκολα. Κυνηγώντας με το zone. Follow me. Και μας πυροβολάνε κιόλας, εντάξει.
Πρέπει να... Λοιπόν, ξεχάσουμε ένα νέο ζώνη. Να τέτοιος... Τι ρίσκο έχω πάρει. Θα κάτσω εδώ. Παιδιά, κατάφερα να επιβιώσω. Κατάφερα να επιβιώσω. Λοιπόν, τα καταφέραμε. Και δυο μας τα καταφέραμε. Enemy nearby detected. Λοιπόν, να βοηθήσουμε το δικό μας. Βέβαια δεν τρεγάραμε και πάμε σε αυτό το fight. Εγώ σου. Follow me. Μέρος πέρα. Μπορεί να μας θέλουν κι άλλοι YouTubers να κάνουν λάθη έτσι. Enemy nearby detected. Τον είδατε να επανέλθει πάνω. Killing spree. Killing spree. Follow me. Roger. Θα πάνε. Τον τελειώνουμε. Killing spree. Οπα, λοιπόν αυτό είναι πιο σπαστικά. Σε περιβολάνε να έχεις κύκλο. Πρέπει να μπούμε εντός του κύκλου. Enemy nearby detected. Αυτός λογικά θα έρθει, νάτος. Μου κλειτώσα το χάρτα δόντια κυριολεκτικά, μαγκές. Καταφέρω να τραπεζίσω. Προσπαθώ να παίξω λίγο πιο επιφυλακτικά, τρέχοντας λίγο περισσότερο τα μέσα από το ζώνη από ό,τι θα έπρεπε, αλλά εκεί... Α, πέθανε ο δικός μας λίγα από κάποιο ζώνη. Ναι. Και δεν πρέπει να φύγω. Άρα πρέπει θα φύγω. Χωρίς φέρε shotgun. Του στείλει τιμένος. Ο δικός μου πέθανε τελείως ώρα. Είμαι εγώ 5 άτομα. Και ένα πολύ περίεργο. Αυτό ήταν παλιό κτίριο. Θα πρέπει να κινηθώ για το ζώνη και μόλις μπορώ. Δεν ήταν παλιό κτίσμα. Πρέπει να μειώσουμε λίγο γρήγορα τα άτομα. Γρήγορα μέσα στο σπίτι. Θα είναι σημαντικό position. Δηλαδή τώρα εμείς είμαστε και μέσα στο σπίτι. Αργά με το σπίτι. Έτσι να λιτάρω. Θα πάρω το sniper. Α, εντάξει, είμαι και πολύ καλός στο. Και τώρα και τώρα πρέπει να παίξω πάρα πολύ προσεκτικά. Αυτό θα είναι εξωφρενικά πολύ δύσκολο. Τι! Μου ήρθε από παλούσφαιρα. Πρέπει να τους αφήσω λίγο να πλακωθούνε. Ωραία, είναι κι άλλος ένας που δεν ξέρω που βρίσκεται και αυτό με ανησυχεί. Καθώς είναι κάποιο νοκ άτομο. Μπορώ να υποθέσω. Λοιπόν, παιδιά, η άμμος είναι σπασμένη.
Dead. Με λίγο το headshot. Dead. Wipeout. Wipeout. Τέλος. Λοιπόν, ή το snipe ή χάσουμε το παιχνίδι. Πιστεύω ότι από εδώ θα βγει. Δεν δείξω τι βρίσκομαι, αλλά... Ωραία. Τον είδα, έβγαλε σνάιπερ. Όχι ρε. Παιδιά, εντάξει, το μάτς χάθηκε. Πότε μιλες ποτέ. Λοιπόν, παιδιά, μετά από ένα πάρα πολύ συγκλονιστικό παιχνίδι με πάρα πολύ δυσκολία καταφέρουμε να κερδίσουμε το μάτς. Πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία στο παιχνίδι, γιατί και ο ίδιος ο κύκλος δεν ήταν με το μέρος μας. Ανεβαίνουμε κατευθείαν rank. Ωραία. Και αυτό το βίντεο, αν σας άρεσε, κάντε ένα like, μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.